Για το εκεί που θέλω τον κύριο Αποστόλη που κάνει τα τέτοια. Τα αστεία, τα καλαμπούρια. Τα καλαμπούρια. Εγώ καλαμπουτζής είμαι. Άκου καλαμπουτζή. Ναι. Θα πεις να είμαι το βράδυ που παίζει ο σταθμός στο τηλεοπτικό του Sky. Μη βάνει ολοχελώνες σε φίδια. Τι να βάλει, τι θα θέλετε, να βάλει πάλι καρχαρίες, να το γυρίσουμε στο. Όχι καρχαρίες, ακούσεις σου λέω να βάλει διάφορα άλλα. Τοπία, όχι φίδια και χελώνες. Ναι, αλλά στο τοπίο υπάρχουν και τα φίδια και οι χελώνες. Όχι, δεν υπάρχουν. Λάθος κάνει. Δεν θα βάλει φίδια πάλι και χελώνες. Και τα έντομα. Εντάξει, ούτε τα έντομα. Φτιάχνει άλλα τοπία της Ευρώπης. Και με τι θα ασχοληθούμε, τα τοπία δεν είναι ζωντανή εικόνα. Είναι ζωντανή, δεν θέλουμε φίδια εμείς. Καλά. Πάμε και τρώμε και βάνει φίδια και μαλακίες. Γιατί οι Κινέζοι τα τρώνε τα φίδια. Εμείς δεν τα τρώμε, είμαστε Έλληνες εμείς. Και μη με νευριάζεις τώρα. Τώρα όμως θα είναι της μόδας, λόγω Ολυμπιάδας είναι της μόδας να φάμε κι εμείς λίγο φίδια. Φανταστεί ρε γαμίσου. Γεια σας. Θέλω να ρωτήσω. Τι θέλετε να ρωτήσετε? Από την Πάτρα, γιατί έχουμε λαθρομετανάστες εδώ. Την Πάτρα? Έχω πάρει εγώ παλιά πάλιες. Ναι, και τι θέλετε? Να πείτε εκεί πέρα σε κάποιον να πούμε να δεν είναι αυτή η κατάσταση. Τι είστε εσείς ρατσιστής, του Καρατζαφέρη είστε μήπως? Μήπως είστε του Καρατζαφέρη ακροδεξιός και δεν γουστάρετε τους μετανάστες? Τώρα ρε, βαστάς καλά, τι Καρατζαφέρη λες? Γιατί? Εκείνο που σου λέω ότι ερχόνται πολλοί λαθρομετανάστες εδώ να το πείτε που να γίνει σε κανένα υπουργό, γιατί γίνεται στις κακομοίρες δεν πάνε στα σπίτια σου. Μπορούμε να πάμε στα σπίτια μας, καταλαβαίνεις τι γίνεται. Γιατί δεν μπορείτε να πάτε στα σπίτια σας? Προλαβαίνουν και πάνε αυτοί πρώτοι και σας πηδάνε τις γυναίκες. Έχεις το διάλογο που λες τέτοια πράγματα. Γιατί? Όχι είχαμε επιτέλους εκεί που σε βρήκανε. Επειδή κάνουν διάφορα οι μετανάστες, γι' αυτό. Τα πράγματα δεν τρέπεσαι ρε. Γιατί? Δεν τρέπεσαι που λες. Οι μετανάστες είναι και αυτοί έρχονται πεινασμένοι και στερημένοι. Να μην ρίξουν έναν. Εγώ σου είπα να σου πω κάτι και εσύ με βουζερά. Είναι χαθιπέδο. Σκάι. Ναι. Την Πάτρα σε έχω παρμένο. Ναι, γεια σας, πείτε μου. Έχω μάθει ότι με αναμπέζεις. Ορίστε. Με αναμπέζεις. Σας αναμπέζουμε εμείς. Με αναμπέζεις εσύ. Δεν σας έχουμε αναμπέξει ποτέ. Με αναμπέζεις και θα μου. έχω παρμένο πάλι τηλέφωνο. Αυτού. Εγώ πρώτη φορά σας ακούω να ορκίζομαι, κάνω το σταυρό μου. Δουλεύεις, αλλά με αναμπέζεις. Δεν σας αναπέξαμε ποτέ, κύριε. Εμείς εδώ από καναφιδάκι βάζουμε στην εκπομπή, στην τηλεόραση βάζουμε καναφίδι. Κάτσε το εμένα ευρέας να με. Και είναι και κάτι λαθρομετανάστες που πηδάνε γυναίκες στην Πάτρα. Ακούω να σου πω ρε παιδί μου, ρε, να μου δώσει το τηλέφωνο του Ψάλτε το πρωί, πως το Ψάλτε του. Ξέρω, του Στάθη. Ρε του Ψάλτε ρε, του δημοσιογράφου ρε, τα ακούσε. Που πάει κάθε Κυριακή στην εκκλησία, στον όρθρο. Κύριε, που παίζει αυτό το πρωί του δημοσιογράφου. Που λέει το Καταμάρκο. Έγαμε τον αντιχριστό σου του Ψάλτε ρε, διάολε. Ακούς μέσα ρε, συνολογέμαι ρε, διάολε, ποτέ το καταλαβαίνεις. Του αριστερού ψάλτη, του δεξιού ψάλτη. Τι άλλο μη σου πω τίποτα, δεν μπορώ να κουβεντιάσω μια φορά με έναν άνθρωπο. Θα μου δώσει το διευθυντή σου άλλη φορά. Κύριε Φιδέμπορα, μ' ακούτε? Άι να κάνεις, δεν μπορώ να κουβεντιάσω με σένα, ναι. Έχετε γίνει ανάρπαση. Μετά το γουναρά είστε number 2 στα τσάρτ. Που σε βάλανε παλιόπαιδο όλη την ώρα, μας έχει σπάσει τα νεύρα. Λοιπόν, και αυτό με την Πάτρα ήταν ωραίο με τους λαθρομετανάστες. Άρεσε στον κόσμο, ήταν εμπορικό καλό. Το Ψάλτε θα έρθω να τον ευρώ το Ψάλτε στην Αθήνα. Θα πάρω ένα ταξί, θα τον δω. Όχι ταξί, όχι, πάρτε τον προαστιακό ταξί, θα μια περιουσία πληρώσετε. Πάμε να πούμε κάτι και μας. Κι άμα λείπετε και τόσες ώρες, πάρτε οι λαθρομετανάστες στους σπίτια σας. Καλά, παράταμε, δεν είσαι άνθρωπο για κουβέντα, δεν ξέρω να σε παίρνω σένα. Θέλω να κάνω κάποια κουβέντα, παίρνω από την Πάτρα με τον Ψάλτε για κάτι λαμετήρες που έδινε. Τις δώσαμε τώρα, πάει. Δεν ξανά έχει τώρα, Όχι. Και για να καταλάβετε πόσες πολλές δώσαμε και επειδή πήρε πολλοί κόσμος, είχαμε έρθει και στην Πάτρα, δώσαμε σε όλους τους μετανάστες στην Πάτρα, σε όλους. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση να ξαναρθεί να πούμε κάτω εδώ. Τώρα δεν νομίζω, δώσαμε τώρα. Δεν έχει άλλο δηλαδή. Ήθελα να σας πω ότι ενώ δίναμε τις λάμπες, είχαμε από πίσω και μια οθόνη και προβάλαμε ντοκιμαντέρ με φίδια. Τι είναι αυτό? Με φίδια, ντοκιμαντέρ, φίδια δείχναμε, φίδια και σαύρες. Ποια φίδια, ρε γαμώ το σαυρόλο, ακούς τι σου μιλάω. Ποια φίδια? Η άλλη καμπάνια που θα κάνουμε είναι θα μοιράζουμε φίδια. Φίδια στην Πάτρα. Μου δεις εδώ Ψάλτε, παρακαλώ. Σας βλέπω ψύχρεμο, παρόλα αυτά με προβληματίζει. Πού κάνατε ψυχανάλυση, δεν μπορώ να το καταλάβω. Οι μετανάστες δεν σας πειράζουν, τα φίδια όχι. Πού να σας χτυπήσω, δεν ξέρω. Ψυχανάλυση, ρε γαμώ το σαυρόλο, σου λέω τον άνθρωπο να μου δεν να κουβεντιάσω. Εσένα δεν μπορώ να κουβεντιάσω, το καταλαβαίνεις τι εννοώ. Πάλι με σένα έχω μπλέξει. Σου λέγα ρε γαμώ το σταυρολόι σου λέω. Αυτό που σου είπε. Ο ελληνικός έδαφος έχει καλούς άνθρωπους, δεν είσαι τα μούτρα σου. Το παίρνεις χαμπάρι. Τι λέτε κύριε? Και λέω λαμπτήρες θα φέρει ο άνθρωπος γιατί δεν μου δίνει να κουβεντιάσω με τον χριστιανό. Ναι, αλλά άμα σπάσει ο οικονομικός λαμπτήρας έχει ακρίδες μέσα. Πού μπορώ να έρθω να πάρω, άμα δεν έχετε εδώ να έρθω να βρω κάπου. Να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Ποιο είναι το μικρό σας όνομα?
όνομα? Εμένα Βασίλη με λένε. Κύριε Βασίλη μου τώρα, αφού έχουμε πάρει 5-10 φορές έχουμε μιλήσει, έχουμε ξεμαλιαστεί. Γιατί παίρνεις τέτοια ώρα, αφού το ξέρεις? Τέλος, να είσαι καλά. Να είσαι καλά, αφού δεν μπορώ να κουβεντιάσω. Περίμενε κύριε Βασίλη μου, περίμενε, γιατί σε έχω αποσυμπάθει. Έχεις υπόψη ότι έχει γίνει αυτόν τον καιρό εδώ πέρα? Όχι. Όλος ο κόσμος συζητάει, τι να σου πω. Άμα έρθεις εδώ στην Αθήνα, θα σου σκίζουν τα μπλουζάκια σαν τουσάκι. Το ψάτε ρε, σου λέω, το καταλαβαίνεις. Το ψάτε δημοσιογράφο, ψάτε ρε, το καταλαβαίνεις. Χαλάω τηλέφωνο για σένα, ρε γάμο τον αντιχώ σου, για σένα κουβεντιάζω όλη την ώρα. Το ψάτε σου, ο δημοσιογράφος ψάτε λέγεται. Πού είσαι, να σε πάρω πίσω? Να μην με πάρει, να σε γάμο τον αντιχώ σου, γάμο το σταυρολόι σου σήμερα. Γεια σου ρε, άι να καβείς από εκεί παλιό, είσαι παλιωτόμαρο. Γεια σας. Γεια. Από την Πάτρα παίζω. Γεια σας. Ήθελα να ρωτήσω κανένα από εκεί που ασχολείται με τα αθλητικά. Μετά? Με τα αθλητικά μου, τα αθλητικά. Για ένα εισιτήριο για έξω να πάω. Με την ομάδα που παίζει μπάλα όξω. Ποια ομάδα υποστηρίζετε εσείς? Τη δική μας, την Εθνική Ελλάδα. Την Ελλάδα, μάλιστα. Κάποιον δώσε μου, σε παρακαλώ. Να σας δώσω τον Ψάλτε, το δημοσιογράφο. Όχι, με αθλητικά που ασχολείται. Ο Ψάλτες ασχολείται με τα αθλητικά που και που. Είναι και ΑΕΚ, ο Πόρτο Ψάλτες. Όχι, δεν θέλω εγώ γιατί είναι. Θέλω με την Εθνική που πάνω όξω, έχω αμάξι δικό μου εγώ. Τι μάρκα? Όπελ της Κάραβαν. Όπελ? Όπελ της Κάραβαν. Της Κάραβαν. Ναι, Όπελ της Κάραβαν. Α, το πρώτο νομίζω πρέπει να είναι αυτό. Να κάνω μια ερώτηση. Αν έχετε λίγο χώρο στο αυτοκίνητο, σας πειράζει να πάρετε και ένα κασόνι με φίδια μέσα? Γιατί τι θα κάνουμε τα φίδια? Θέλουν να δουν και αυτά το μάτς. Άστο, να σε ρωτήσω παρακαλώ. Μπορεί να ρωτήσω για κάποιο εισιτήριο. Δεν μπορείς, άσε συζήτηση. Μπορώ, αλλά ξέρετε, υπάρχει μια συμφωνία. Εμείς δεν τα δίνουμε έτσι τα εισιτήρια. Ποτέ, και πώς θα τα δω? Θα τα πληρώσω, δεν θέλω τζάπα, το πληρώσω το εισιτήριο. Όχι, όχι, δεν θέλουμε λεφτά. Απλά τώρα στην προκειμένη περίπτωση μια συμφωνία, επειδή έχουμε πρόβλημα θέσεων, θα πρέπει να πάρετε στο αυτοκίνητο το Caravan, ένα σακί με φίδια και 3 μετανάστες. Έχω. Τι φίδια και μετανάστες? 3 μετανάστες στο πίσω κάθισμα και το σακί με τα φίδια μπροστά. Έλεγα μου τον αντιχώ σου ρε μπεσιέ, σου έχω πάρει τόσες φορές τηλέφωνο και σου λέω κάτι σοβαρό. Μην με δουλεύεις να με. Άκουσε σου λέω. Σε παρακαλώ, άμα δεν μπορείς να με ξεπαρατήσεις, δεν μπορείς να με. Κύριε Βασίλη μου, Έλα. την εκπομπή την ξέρεις, έτσι? Πώς δεν την ξέρω, γι' αυτό σε παίρνω να με βοηθήσεις σε μένα. Όχι να με νευριάζεις, κατά τόσο να πάθω τίποτα. Όχι, μη μου πάτεις, Αν κύριε θέλω να πάθω τίποτα να με. Όχι, μη μου πάτεις, κύριε Βασίλη, θα κλείσει εκπομπή. Αφού σου λέω, μη με κοροϊδεύεις. Δεν μπορείς να με ξεπερασάς, τέλος. Με το μαλακό. Λοιπόν, πόσο χρονών είστε, κύριε Βασίλη? Εγώ, Ναι. 65. 65 χρονών. Ναι. Εντάξει, έχεις περιθώρια, εντάξει. Τι περιθώρια? Σε καμιά δεκαριά χρόνια θα σταματήσω να σε πειράζω. Απλά θέλω να δώσεις έναν αγωνιστικό χαιρετισμό στους ακροατές όλους που σε ζητάνε συνέχεια. Τι να πω? Κάτι, ένα ευχαριστώ, πες ένα ευχαριστώ. Τι ευχαριστώ, γιατί να σου πω ευχαριστώ, μου δώκαν τίποτα? Ξέρεις τι δημοσιότητα έχεις εδώ στην Αθήνα? Χαμός, έλα εδώ πέρα να δεις. Πιο πολύ από την Καλομήρα. Τι θες την κάνω, ποια καλά μου... Είσαι πιο γνωστός από την Καλομήρα στην Αθήνα. Δεν σου λέω τώρα για το εισιτήριο που θα με βοηθήσει, σοβαρά όλο τώρα. Να σε βοηθήσω, αλλά σου είπα, είναι το πρόβλημα με τους μετανάστες. Τι μετανάστες? Θα πρέπει να τους πάρεις στο αυτοκίνητο, στο Όπελ. Ποιο, δεν είναι παλιό τα μάξια, αφού σου λέω η Όπελ της Κάραβαν είναι παλιό. Καλά, οδηγάς στην ηλικία σου αυτοκίνητο, επιτρέπεται, χάρε. Αφού έχω δίπλωμα. Αυτό. Χάρε λες γάμο τον αντιχτό σου. Σου λέω εγώ λογικά και εσύ με λες χάρε. Ρε μπεστιάσεις επί τι τελείως ρε. Γάμο τον αντιχτό σου να είμαι. Μια φορά δεν μπορεί να με βοηθήσεις. Έχω πάρει τόσα τηλέφωνα για να με βοηθήσεις. Μα είναι πράγματα αυτά που μου λες. 65 χρονών ραμολιμέντο θα πας με το Όπελ. Τα ακούστε του λέω ρε, δεν είναι σωστό. Στο Euro θα πας με το Τι μου με Όπελ. νευριάζει συνέχεια, άι να χαθείς. Άι φίλε αυτή του Θεού να μην σου πω αλλού. Άι να χαθείς παλιωτόμαρο. Όλη την ώρα με κοροϊδεύεις.